Αστυνομία, από την αστυνομική διεύθυνση έρχονται οι 8 Τούρκοι στρατιωτικοί, οι οποίοι κατέφτασαν χθες με το στρατιωτικό. Έκτακτη επικαιρότητα Sky, φίλες και φίλοι, αποκλειστικό. Πάμε, παιδιά. Έκτακτη επικαιρότητα, φίλες και φίλοι. Να τους κατεβάσουν από το όχημα της αστυνομίας προκειμένου να τους βάλουν στο δικαστικό μέγαρο και να παρουσιαστούν ενώπιον του εισαγγελέως. Σήμερα πρόκειται να εκδικαστεί το ποινικό σκέλος εδώ στα δικαστήρια της Αλεξανδρούπολης. Κατηγορούνται αφενός για παράνομη είσοδο στη χώρα και αφετέρου για τη διατάραξη των σχέσεων Ελλάδας και Τουρκίας. Μας τα είπε νωρίτερα και η δικηγόρος η κυρία Μαρινάκη, ενώ όπως η ίδια μας είπε, από χθες το βράδυ έχει κατατεθεί ηλεκτρονικά το αίτημα για τη χορήγηση πολιτικού ασύλου. Λοιπόν, οι ίδιοι, όπως υποστηρίζουν, φοβούνται για τη ζωή τους. Λοιπόν, ο αξιωματικός ζητάει να παραμερίσουμε από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Μπορούμε να συνεχίσουμε να σας δίνουμε εικόνα, δεν ενοχλούμε από το σημείο που βρισκόμαστε. Από το σημείο που βρισκόμαστε, ακριβώς. Λεπτό σε λεπτό κατεβαίνουν. Φίλες και φίλοι, έκτακτη επικαιρότητα αυτή τη στιγμή. Βλέπετε ότι κατεβαίνουν, Γιώργο. Καλύπτουμε τα χέρια τους στα πρόσωπα. Το βλέπετε, είναι οι δύο πρώτοι που κατεβαίνουν. Είναι Τούρκοι στρατιωτικοί, οι δύο πρώτοι που περνάνε την πόρτα του δικαστικού μεγάρου Αλεξανδρούπολης. Θα παρουσιαστούν ενώπιον του εισαγγελέα. Ζητάνε ακόμα και αν θελήσει η χώρα, η Ελλάδα, να τους εκδώσει, να μην πάνε στην Τουρκία. Κατεβαίνουν και οι δύο επόμενοι, όπως βλέπετε. Μάλιστα. 4 μέχρι στιγμής στον αριθμό. Περιμένουμε άλλους 4. Λένε ότι έστω και αν δεν τους θέλει η Ελλάδα να μην πάνε στην Τουρκία, φοβούνται. Λένε ποιος θα τους δικάσει. Αυτό που φοβούνται είναι πως ίσως οι επόμενοι δικαστικοί να είναι διορισμένοι, να ακολουθούν μια κυβερνητική γραμμή. Υπάρχει αυτός ο φόβος σύμφωνα πάντα με τη δική τους εκδοχή. Και ζητούν βέβαια να εφαρμοστούν και οι διεθνείς συνθήκες, η συνθήκη της Γενέβης για την προστασία των δικαιωμάτων ανθρώπων. Και βλέπουμε, φίλες και φίλοι, την ελληνική αστυνομία. Άλλοι δύο, 6. Περιμένουμε άλλους 2 κατεβαίνουν. Καλύπτουν όλοι τα πρόσωπά τους με τα χέρια. Όλοι είναι οικογενειάρχες, είναι 140, έχουν μικρά παιδιά. Το μικρότερο παιδί το έχει αυτός που είναι μόλις 2 μηνών. Λένε ότι θέλουν να γυρίσουν στην πατρίδα τους, ότι δεν γνώριζαν το πραξικόπημα, αλλά το έμαθαν με κινητό, με μήνυμα που τους ήρθε στο κινητό. Και οι τελευταίοι 2, 8 στον αριθμό λοιπόν, τους βλέπουμε ότι όλοι περνάνε από το μεταγωγικό την πόρτα του δικαστικού μεγάρου, θα πάνε ενώπιον του εισαγγελέα. Είναι πολύ πιθανό να ζητήσουν προθεσμία για να απολογηθούν. Θα το δούμε αυτό επί του πρακτέου. Θα μας επιτρέψετε την κάποια κίνηση στην κάμερα. Τους βλέπουμε τώρα να περνάνε τα σκαλιά. Έχεις πάρα πολλή δουλειά σήμερα. Και βέβαια, φίλες και φίλοι, όπως είδατε, αυτή την ώρα προσάγονται στον εισαγγελέα Αλεξανδρουπόλεως οι 8, οι οποίοι έφτασαν χθες στην πατρίδα μας με ελικόπτερο